Προσπαθούν τώρα οι παίκτες της Νεύτσι. Καλή κυκλοφορία της μπάλας, βγαίνει ο Χιώτης, επικίνδυνη κατάσταση, το πλασέ και δυστυχώς έχουμε το 1-0 για το Νεύτσι. Για άλλη μια φορά πάνε οι παίκτες της Νεύτσι να βγουν στην αντεπίθεση, θέλοντας να καταλευτούν κενά που φαίνεται να προκύπτουν στην άμυνα. Γκούμπεϊ δοκιμάζει το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. Ευνηδιάζει, ο απόλυτος ευνηδιασμός θα λέγαμε. Πλησιάζει την περιοχή, πάσα για τον Μαντούκα. Παλιά στην περιοχή, να η ευκαιρία, Αλονέτης, δεν θα γίνει το γκολ, θα γίνει τώρα από τον Μπενασούρ. Ό,τι χρειαζόταν το ΑΠΟΕΛ, έστω και σε ένα χρονικό σημείο που δεν είχε καλή παρουσία στο παιχνίδι. Πίντο, περιμένει ο Σέρτσο, νέο λάθος από τον Πίντο και για να δούμε τώρα πώς θα απομακρυνθεί ο κίνδυνος στην περιοχή Νεύτσι. Δύσκολα τα πράγματα, θα γίνει το 3-1 και πλέον το ΑΠΟΕΛ είναι πρώτου φάσματος πάρα πολύ κοντά με τον αποκλεισμό, δυνηρό αποκλεισμό. Άνοιξε απόψε της